Συνωμοσία FM. Δύο φωνές μες στα νέα και τα παραμύθια. Γιάννης και Στέλιος με μία φωνή. Μισή ζωή Ελλάδα, μισή Αυστραλία. Σάτυρα η αλήθεια. Συνωμοσία FM. Ο Γιάννης αυθόρμητος, ψυχή καλλιτεχνική. Θα σου πετάξει ρεφρέν για να σπάσει ο πάγος. Με Πλάτωνα και Queen στο ίδιο τραπέζι. Και τα fake news να πέφτουν βροχή. Κι αυτός τα ρίχνει πίσω. Σε ντο, σε ρε, σε μη. Μια μέρα ο Στέλιος τα χάσε όλα. Δουλειές, γυναίκα, σκύλο. Και έμεινε ρέστος. Δεν άργησε να δει πως θέλουν να αλλάξουν τον τρόπο ζωής μας, κάνοντας την επιστημονική φαντασία τη νέα πραγματικότητά μας. Δυο μυαλά στριμωγμένα στη γωνία, αντιμέτωποι με PUBG και συνωμοσία. Με καφέ, μικρόφωνο και φαντασία ψάχνουν την αλήθεια μέσα σε αυτήν την κοινωνία. Ποτέ μη λες ποτέ, ανοιχτό μυαλό κι ας γελάει η κοινωνία. Αλήθεια ή ψέματα, η φαντασία σίγουρα υπάρχει κάποια. Συνόμως. Όλα παραμύθια, οι ουτοπίες δεν μας χρειάζονται πια. Αυτή είναι μια αλήθεια, έχουν τεχνητή νοημοσύνη, ρομπότ και όλους τους σπόρους. Η αντικατάστασή μας είναι μόνο θέμα χρόνου. Ή μήπως όχι? Ελάτε εδώ όλοι μαζί να βρούμε μια άκρη. Γιατί